Γεια σας παιδιά, είμαι ο Lamborghini GR και θα αρχίσουμε έναν αγώνα με τα αμάξια. Εγώ είμαι το μπλε. Έλα, θα νικήσεις. Όπως φαίνεται τον περνάω όμως για λίγο. Τελικά τον κέρδισα. Παρόλο που είναι ένας από τους πολύ δύσκολους παίκτες. Πόσο λεφτά πήρες? Είμαι 11ος. Τώρα θα φτιάξω αυτό εδώ πέρα. Τώρα πάμε για αγώνα. Θα παίξουμε με αυτό να δω. Να δούμε άμα τον κερδίσουμε. Πριν το πρώτο παιχνίδι που παίξαμε δεν τον κερδίσαμε. Τώρα εύχομαι να τον κερδίσουμε. Ως φαίνεται μπορεί και να τον κερδίσω. Θα τον κερδίσω. Μπράβο ρε Lamborghini! Άντε γεια! Πω παιδιά! Ξεκίνησα ένα πολύ καλό παίκτη. Πω. Ωραία μαλάκα, κοίτα εδώ. Ανέβηκα 8 level παιδιά. Τέλεια. Yes. Τώρα καθίστε να φτιάξουμε και αυτό εδώ, το κάνουμε το καλύτερο. Μπορείς. Τα έχω κάνει όλα, είναι τα καλύτερα. Ωραίος. Πάμε για αγώνα ρε εσύ. Πάμε παιδιά τώρα για έναν και τελευταίο αγώνα και μετά θα σας αποχαιρετήσουμε. Θα παίξω με αυτόν που θα χάσω σίγουρα, είμαι σίγουρος, γιατί δεν έχω ξαναπαίξει μαζί του και φαίνεται πολύ δύσκολος. Έλα, να αρχίσεις ανάσεις. Παναγίτσα από αυτό να το δείξω. Πω, αυτός παιδιά για να τον κερδίσει τι θέλει. Φεράρι τάχυτα. Δεν κόντεψα παιδιά όπως φαίνεται. Άρα δεν θέλει Φεράρι. Τελικά θα παίξω ένα και τελευταίο. Παιδιά, θα παίξω ένα και τελευταίο, αλλά επειδή με αυτό θα χάσω, Πρέπει να νικήσουμε ρε. θα παίξω πάλι με αυτό όμως. Παιδιά, να σας δείξω, έχω και ένα άλλο αμάξι. Έχω και αυτό εδώ πέρα το αμάξι που είναι. Να το έχω και αυτό το αμάξι. Αλλά όταν κάνω αγώνες είναι πολύ αργόστροφο και έχω το άλλο τελικά. Το άλλο είναι πολύ στροφό. Πάμε για ένα και τελευταίο αγώνα που δεν θα ξαναπαίξω. Θα ξαναπαίξουμε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι αύριο. Ας παίξουμε αυτό και μετά. Μπάμπι. Όμως φαίνεται παιδιά τον πέρασα, τον κέρδισα! Τον κερδίσαμε! Όντρε, άντε! Πω 14.900 ευρώ, 14.090 ευρώ. Και παιδιά και κάπου εδώ θα τελειώσει το σημερινό μας βίντεο. Γεια σας!